Για το σταθμό δεν έχει ό,τι κάνει. Όχι. Έχει την πλατεία στη Λακάνη. Δεν πάντα δεν έχει. Πάρε ένα ταξί από εκεί. 2 ευρώ. 2 ευρώ. Μα δεν είναι αυτό το θέμα. Όταν έχεις Στο χώρο. 4 με τον δώρο. 4 με τον χώρο. Δώρο, έχει δώρο. Πολύ. Α, μας βλέπουνε. Θέλει δωράκι. Χριστούγεννα, μέρες αγάπης τώρα. Χριστούγεννα και τα κομμωτήρια και οι καφετέριες. Εδώ άνθρωπος είναι. Κάθε στην κάνω πώς τώρα να περιμένεις το αμήντερο. 9,5 ώρα θα πάει. Το είπα, 9,5 ώρα είναι. 9,5 ώρα πάει να πάει. Αλλά έχασε και 2 γυναίκες έχασε. Για καφέ. Γυναίκες. Πού? Τα αρχίδια. Αυτό εδώ. Γέρος. 2 φορές πετρέφηκε. Το λέω στις γυναίκες κρίστης. Να λείπουμε σε εμάς. Απ' την Αθήνα ήρθατε μαζί στο τρένο. Πού ήρθατε? Όχι, άμα μιλούσαμε κάτι εδώ θα είμαστε καταγισμένος. Άμα μιλούσαμε. Από πού το πήρατε? Από πού πήγαν τα μούχερες στο βίντεο? Ποια στάση του πήρατε? Ναι, χάνει, ναι. Το κατάλαβες. Είχε ακουστικό. Έχει και ακουστικό, δεν ακούει κιόλας. Χάνει κιόλας. Να μην ακούω καλά είναι, αλλά μα χάνω κιόλας. Βέβαια. Εγώ ακούω και χάνω. Χάνω αλλά ακούω. Ναι. Εκείνος δεν άκουγε τώρα. Έχασε τις τσάντες στο πλατή. Το έκανε ωραίο η βιαστική. Το έκανε πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει. Ωραίο. Είπα εγώ θα κάνεις ένα καλό. Και τη Σοφία την κίνημα. Εντάξει, λέει η Σοφία. Τα χαρά. Σούλα ρε. Σούλα, σοφούλα. Από σούλα, σοφούλα. Πούλα. Εσύ θα μείνεις σήμερα στην Κονάρη, Όχι. Θα γυρεσεις. Ναι, θα γυρίσω. Δεν θα κάνεις σήμερα στην Κονάρη, αφού τελευταίο τρένο είναι. Χριστούγεννα θα κάνω αύριο στη Φλόρινα. Να δούμε πόσο φιλότιμη είσαι. Άστον αυτό να κάτσει εκεί. Έλα εσύ. Γιατί δεν έρχεται στην Κονάρη? Ποιος? Εσύ. Εγώ. Τι ώρα θα φύγει τώρα? Μόλις πάμε θα φύγουμε. Για πού? Θεσσαλονίκη πίσω. Ναι. Πάρα Πόση ώρα είναι? Το Μαϊδά. Κάτι, οικογενειακή την έχεις. Οικογενειακή είναι. Ναι, βέβαια. Εντάξει. Να έχουν καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Άντε, αυτή δεν σου μίλα. Από σήμερα, ναι. Από σήμερα. Εκεί πότε θα πας στη Φλόρινα? Αύριο. Τι ώρα? Με τον Παθό. Το απόγευμα. Ναι, 3 ώρα. Τι ώρα? Τότε Χριστούγεννα θα κάνεις στη Θεσσαλονίκη. 5 ώρα είναι τα Χριστούγεννα. Τι ώρα είναι τα Χριστούγεννα? Από το πρωί. Χριστούγεννα όλη μέρα είναι. Τα Χριστούγεννα σήμερα. Χριστούγεννα σοφούλα θα κάνουν στην Φλόριντα. Γιατί? Γιατί θα φύγω από το σπίτι μου 2 η ώρα. Πότε? Αύριο. Α, όχι. Εγώ Χριστούγεννα λέω στην ηλικία που πάμε 5 ώρα. Αύριο είναι τα Χριστούγεννα. 5 ώρα, 5 ώρα εγώ θα κοιμάμαι. Και εγώ θα κοιμάμαι 5-8. Πώς θα σε γυρίσω πίσω? Ναι. Πότε γυρνάς? Εγώ 31. Θα διαταθείς πίσω. Θα δίνει τον παπά της. Αλλά εσύ Με το θα φύγεις με αυτοκίνητο. αμάξι. Εσύ δεν έχεις Τι δίπλωμα? λέει? Τι λέει η διεύθυνση? Καλά. Καλά είστε. Δεν σε βλέπω άλλο, δεν έρχεσαι. Πού? Στο Κυριάκο. Έρχομαι, πώς δεν Έρχεσαι. Έρχομαι. Δεν σε είδα κατά εκεί καμιά μέρα. Έρχομαι. Έρχεσαι. Α, Ναι. μπράβο. Τι λέει? Καλά. Καλά είστε. Η Αιγυπτή πήγε από Κανιτσό 50. Ποια? Η Αιγυπτή. Α, Ο Κεχαζόπουλου και ο Διέη Μαυρί που πήγαν από Κανιτσό 50. γιατί? Ο Καραταπίδης ο Νίκος πήγαν από Κανιτσό. Γιατί?
Δεν ξέρω, χωράμε κάλο χτύλα από πίσω, τη πιάσανε. Σοβαρά. Ναι. Μάλιστα. Στο σταθμό δεν έχουμε κτίρια. Στο σταθμό είναι μόνο δύο λάθος. Η Ναι. Αιγαιστή, η Γεωργία η Μαυρίδου,